αρχαίοι θεωρούσαν ότι η γη ήταν επίπεδη και γύρω της περιελίσσονταν ο ωκεανός. Πίστευαν ότι τα νερά όλων των ποταμών και των πηγών προέρχονταν από τον ωκεανό, αφού περνούσαν από τον Άδη και τους νεκρούς. Σε αυτόν τον ωκεανό, πάνω από κοιτάσματα φυσικού αερίου στην Ανατολική Μεσόγειο, φαίνεται να παίρνει ανάσα η Κύπρος, να γαληνεύει από τα πάθη και τις πολεμικές των λαών. Η Κύπρος δεν είναι ένα νησί σαν όλα τα άλλα. Οι άνθρωποι χώρισαν τα ένα ως αδιέρετα από τη φύση του στοιχεία, τα βουνά, τις πεδιάδες, τα νερά. Ο διαχωρισμός της Κύπρου είναι σήμερα πολύ εμφανής στην πρωτεύουσα Λευκοσία. Η πόλη χωρίζεται σε 2 τμήματα με φράκτες, βαρέλια, τείχους και σειρματοπλέγματα. Τον Ιούλιο και τον Αύγουστο του 1974, ο τουρκικός στρατός εισέβαλε και κατέλαβε το 36,2% της Κύπρου. Έκτοτε μια νεκρά ζώνη χωρίζει το νησί στο βόρειο τουρκοκρατούμενο τμήμα από το νότιο ελεύθερο της Κυπριακής Δημοκρατίας. Τα σημάδια από σφαίρες και βλήματα ακόμα και σήμερα παραμένουν άλλαλοι αυτόπτες μάρτυρες των οδομαχιών του Αυγούστου του 1974. Η Λευκοσία μοιράζεται τη μοίρα άλλων τόπων, όπως το παρελθόν το Βερολίνο και σήμερα το τείχος στη Δυτική Όχθη. Το ζήτημα της λύσης και της ένωσης προβάλλει πάντα επίκαιρο και προς το παρόν άλυτο. Μετά την τουρκική εισβολή, ακολούθησε η καταστροφή της πολιτιστικής κληρονομιάς, ο επικισμός του νησιού από κατοίκους της Ανατολίας και ο ξεριζωμός 200.000 Ελλήνων της Κύπρου. Μεταξύ αυτών συμπεριλαμβάνονται και 5.000 κάτοικοι της Κομμόπολης της Κιθρέας. Η Κιθρέα βρίσκεται στις παρυφές του Πενταδάκτυλου, 27 χιλιόμετρα από την Κερίνια, το λιμάνι που έγινε η απόβαση των Τούρκων. Πρόκειται για τους αρχαίους Χύτρους που σύμφωνα με το μύθο ιδρύθηκαν από το δισέγγωνο του Θησέα, τον Χύτρο. Για αιώνες εδώ έρεε το κεφαλόβρυσο που διαμόρφωνε εντυπωσιακούς βιότοπους αδρεύοντας ταυτόχρονα μια τεράστια έκταση, όπως μαρτυρεί και το ρωμαϊκό υδραγωγείο. Μετά την εισβολή έγιναν γεωτρήσεις που είχαν ως αποτέλεσμα να χαθούν τα νερά του κεφαλοβρύσου και έτσι η Κιθρέα ελάχιστα θυμίζει το έφορο παρελθόν της. Για να μπορέσει κάποιος σήμερα να έχει μια εικόνα για το πώς ήταν η Κιθρέα, ίσως πρέπει να οδηγήσει αρκετά χιλιόμετρα δυτικότερα. Εκεί, στις παρυφές της οροσειράς του Τροόδους, βρίσκεται η Κακοπετριά. Είναι ένα πολύ ζωντανό χωριό με εκατοντάδες επισκέπτες τα Σαββατοκύριακα. Βασικό χαρακτηριστικό της είναι ο ποταμός Καρκώτης, ο οποίος περνάει μέσα από το χωριό. Το ζωοδόχο του νερό χρησιμοποιήθηκε ως πηγή ενέργειας που τροφοδοτούσε τους μήλους, οι οποίοι άλεθαν το σιτάρι του χωριού για αιώνες. Η σύγκριση με την Κιθρέα, που επίσης είχε πολλούς νερόμυλους, όπως αυτός της Ελιάς, είναι αναπόφευκτη. Ο Γιάννης Ηλιάδης, διευθυντής του Βυζαντινού Μουσείου της Κύπρου, θυμάται τα παιδικά του χρόνια. Το 1974, όταν έγινε η τουρκική εισβολή, ήμουν 6 χρόνων. Θυμάμαι την πράσινη περιοχή της Κιθρέας, τα ριάκια να διασχίζουν την Κομμόπολη, να πηγαίνω με τα ξαδέρφια μου να μαζεύω καβούρια και τα καλοκαίρια να αποθέτουμε τα καρπούζια στα παγωμένα νερά του κεφαλοβρύσου για να κρυώσουν τα καρπούζια. Σαν της Βαγγέλιος στα χείλη, όπου κάνει το σαπίλι, σαν της Βαγγέλιος στα χείλη.
Σήμερα μόνο θλίψη, με θλίψη αντικρίζει κάποιος την πόλη της Κιθρέας. Όλα έχουν ξεραθεί, δεν υπάρχει πλέον το νερό του Κεφαλοβρύσσου και δυστυχώς τίποτα δεν θυμίζει την πόλη που όλοι αγαπήσαμε. Σε αυτό το σπίτι, τα δοχεία νερού περιμένουν να αναβλήσει πάλι το Κεφαλόβρυσσο. Τα κλειδιά ανυπομονούν να ανοίξουν μια πόρτα που δεν υπάρχει πια. Ο καθρέπτης, πάνω από τον παλιό νεροχύτη, θυμάται όλα τα πρόσωπα που κοιτάχτηκαν μέσα του. Αυτά τα πρόσωπα ίσως τώρα να προσεύχονται σε κάποια εκκλησία στην ελεύθερη Κύπρο, όπως αυτή του Άγιου Κασιανού στη Λευκοσία, πάνω σχεδόν στην πράσινη γραμμή. Αντίθετα, στους βεβηλωμένους στα κατεχόμενα ναούς, μόνο τα πουλιά μπορούν να ακούν ακόμα τον απόϊχο τροπαρίων χαρμολύπης. Στην Κακοπετριά, το μοναστήρι του Αγίου Νικολάου της Στέγης εξακολουθεί να δεσπόζει πάνω από τον Καρκώτη ποταμό. Σε μια τοιχογραφία απεικονίζεται η τιμωρία των Αγίων 40 Μαρτύρων που τους έριξαν μια χειμωνιάτικη νύχτα στα νερά μιας παγωμένης λίμνης. Σήμερα, κάποιοι άλλοι μάρτυρες, οι νεκροί και αγνοούμενοι της εισβολής, συνομιλούν με τους προγόνους τους στην άνυδρη πλέον πεδιάδα της Μεσαωρίας, πάνω από τους βεβηλωμένους τάφους και τους ασφοδέλους.